Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή και τελευταία διαδικτυακή μας ομιλία για το 2024, η οποία απόψε μας προσφέρεται από τον κύριο Εμμανουήλ Ροβίθη. Ο κύριος Ροβίθης είναι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Είναι πολιτικός μηχανικός, έχει κάνει τις προπτυχιακές, μεταπτυχιακές και τις διδακτορικές του σπουδές στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, από όπου πήρε το διδακτορικό του το 2008 στο αντικείμενο της δυναμικής αλληλεπίδρασης εδάφους θεμελίωσης κατασκευής, ενώ μεταξύ 2010 και 2022 κατήχε θέση ερευνητή στο Ινστιτούτο Τεχνικής Σεισμολογίας και Αντισεισμικών Κατασκευών. Η απόψινή του ομιλία έχει τίτλο «Σεισμική συμπεριφορά πασάλων, επιρροή της κινηματικής αλληλεπίδρασης εδάφους πασάλου και εφαρμογές». Και χωρίς άλλη καθυστέρηση δίνω το λόγο στον κύριο Ροβίθη, τον οποίο και ευχαριστώ ιδιαίτερα για την απόψινή ομιλία. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μπαρδάνη για την εισαγωγή, την ευγενική εισαγωγή, καθώς και την γενικότερα τη δεύτερη ΕΓΜ για την ευγενική αυτή πρόσκληση, για την τιμητική αυτή πρόσκληση να μιλήσω για ένα αντικείμενο το οποίο σχετίζεται με μια κινηματική φόρτιση σε βαθιές θεμελιώσεις, η οποία προέρχεται από την αλληλεπίδρασή τους με το περιβάλλον έδαφος κατά τη διάρκεια των σεισμικών κυμάτων. Παράλληλα, θα προσπαθήσω μέσα από εφαρμογές να αναδείξω και το ρόλο αυτού του κινηματικού τύπου φόρτισης στη γενικότερη σεισμική συμπεριφορά των πασάλων. Πριν ξεκινήσω, θέλω να δείξω μία σειρά από δημοσιεύσεις σχετικές με το αντικείμενο της διάλεξης. Ο λόγος για τον οποίο έχω αυτή τη διαφάνεια δεν είναι τόσο για τους τίτλους των εργασιών, όσο για τα ονόματα των συγγραφέων, των συνεργατών και των καθηγητών, η συμβολή των οποίων ήταν καθοριστική και σε αυτά που θα δείτε στη συνέχεια, αλλά γενικότερα στην ενασχόλησή με το αντικείμενο τα τελευταία 10 και πλέον χρόνια. Η διάλεξή μου θα περιλαμβάνει κάποιες παρατηρήσεις σεισμικής συμπεριφοράς πασάλων, είτε σε επίπεδο καταγραφής των αστοχιών, είτε σε επίπεδο καταγραφής της σεισμικής κίνησης από οργανωμένες κατασκευές επί βαθιών θεμελιώσεων. Θα δούμε τι λέει ο Ευρωκώδικας 8 για το συγκεκριμένο τύπο κινηματικής αλληλεπίδρασης. Και οι δύο βασικές ενότητες οι οποίες θα ακολουθήσουν θα αφορούν τόσο στον καθορισμό εντατικών μεγεθών για ένα συγκεκριμένο σύστημα εδάφους πασάλου σε επίπεδο ροπών και επίσης σε ένα συνοδό φαινόμενο που σχετίζεται με την διαφοροποίηση που προκαλεί η παρουσία των πασάλων στη σεισμική κίνηση σε συνθήκες ελευθέρου πεδίου. Και μετά τα συμπεράσματα θα αφιερώσω λίγες διαφάνειες για να σας επικοινωνήσω ένα πρόσφατο ερευνητικό πρόγραμμα, μια πρόσφατη ερευνητική δράση, η οποία χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα ARIES και αφορά πλέον το συνολικό σύστημα εδάφους πασαλοθεμελίωσης αναδομής. Ψάχνοντας να βρω πώς θα ξεκινήσω την παρουσίαση, βρήκα ένα πολύ ενδιαφέρον report, το οποίο αφορά σε 60 περιπτώσεις αποτύπωσης αστοχιών σε πασάλους, συνθέτει δηλαδή διαφορετικές μετασεισμικές παρατηρήσεις, από σημαντικούς σεισμούς που καθόρισαν και την εξέλιξη των αντισεισμικών κανονισμών στο πέρασμα του χρόνου, και το οποίο καταλήγει ότι κοντά στην κεφαλή των πασάλων διαπιστώθηκαν αστοχίες, ακόμα και σε εδάφη τα οποία δεν παρατηρήθηκαν σημαντικές εδαφικές μετακινήσεις, εδαφικές εξαπλώσεις κτλ. Λόγω φαινομένων ρευστοποίησης, αλλά επίσης και σε βάθη σημαντικά, στα οποία η ανάπτυξη των ροπών λόγω φορτίων της αναδομής δεν αναμένεται σημαντική. Χαρακτηριστική είναι η φωτογραφία δεξιά, όπου φαίνεται η θέση της αστοχίας σε διατομή μακριά από την κεφαλή του πασάλου και η απόστασή της από την αιχμή του, όπως διαπιστώθηκε μετά την ανάσταση του πασάλου από το έδαφος. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε να μεταφράσουμε αυτές τις παρατηρήσεις σε όρους σεισμικών δράσεων που ασκούνται σε πασάλους, μπορούμε να διακρίνουμε αδρανιακού τύπου φορτία, τα οποία οφείλονται στα λάνους της ανοδομής, η οποία με τη σειρά της μεταφέρει δυνάμεις και ροπές στη θεμελίωση. Λόγω της επισβολής τους στην κεφαλή στη συγκεκριμένη θέση, τα εντατικά μεγέθη που αναπτύσσονται
συγκεντρώνονται, θα έλεγε κανείς, σε ένα συγκεκριμένο βάθος, το οποίο αντιστοιχεί στο ενεργό μήκος του πασάλου. Θα δώσω αργότερα τον ορισμό του ενεργού μήκους. Προς το παρόν να σημειώσω ότι αυτό είναι της τάξης περίπου ίσο με 10 διαμέτρους πασάλου. Επειδή όμως οι πάσαλοι εγκυβωτίζονται στο έδαφος, τα σεισμικά κύματα που διαδίδονται στο έδαφος προκαλούν διατομετικές παραμορφώσεις. Οι παραμορφώσεις αυτές μεταφέρονται στους πασάλους με αποτέλεσμα να έχουμε την ανάπτυξη εντατικών μεγεθών, η οποία ακριβώς οφείλεται σε αυτά τα κινηματικού τύπου φορτία λόγω της παραμόρφωσης του εδάφους κατά τη διάρκεια των σεισμικών κυμάτων. Υφίστανται ανεξάρτητα από την παρουσία της ταλαντούμενης αναδομής. Μπορούν να προκύψουν δηλαδή απλώς και από το γεγονός ότι ο πάσαλος είναι εγκυβωτισμένος μέσα στο έδαφος το οποίο διεγείρεται υπό σεισμική ταλάντωση, και σε αντίθεση με τα αδρανειακά φορτία επιβάλλουν δυτικά μεγέθη σε όλο το μήκος του πασάλου, και μάλιστα και σε θέσεις οι οποίες μπορεί να είναι σημαντικές, να αναπτυχθούν σημαντικά φορτία, ειδικά δε σε περιπτώσεις όπου έχουμε έντονη διαδοχικά στρώματα με έντονη σχετική δυσθυμησία. Και σε αυτή την περίπτωση όμως ενδέχεται η ροπή στην κεφαλή του πασάλου να μην είναι αμεληταία, ενδεχομένως να είναι και συγκρίσιμη με την ροπή στην διεπιφάνεια και ακόμα ενδεχομένως και μεγαλύτερη και από την αδρανειακή ροπή που προκαλούν τα φορτία της ανοδομής. Προς αυτή την κατεύθυνση, ένα από τα χαρακτηριστικά κτίρια, από τα χαρακτηριστικά case studies, τα οποία χρησιμεύουν πολύ, είναι ιδιαίτερα χρήσιμα για την αποτύπωση των αστοχιών στην πασαλοθεμελίωση, αφορά σε ένα σχολικό κτίριο, το οποίο οι πάσαλοι θεμελίωσής του αποκαλύφθηκαν μετά από το σεισμό του 2003, και εδώ βλέπουμε την εδαφική διαστρωμάτωση και την αντίστοιχη κατανομή της ταχύτητας διατομικών κυμάτων με το βάθος. Οι συγγραφείς έκαναν μια πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση, στην οποία ανέλυσαν την συμπεριφορά του πασάλου με οριζόντια ελαττήρια PY, διακρίνοντας τους δύο διαφορετικούς τύπους φόρτισης. Δηλαδή, αναλύοντας τη συμπεριφορά του πασάλου υπό κινηματικά αποκλειστικά φορτία από τη μια μεριά και από την άλλη υποδρανειακή καθαρά φόρτιση κεφαλής. Παρατηρούμε όντως ότι στη στάθμη των 20 μέτρων η αναπτυσσόμενη ροπή έχει ξεπεράσει τη ροπή διαρροής, άρα στη στάθμη αυτή σχετίζεται με την ύπαρξη της διεπιφάνειας της έντονης αυτής σχετικής δυσθυμησίας και συνεπώς δικαιολογεί την διαπίστωση των αστοχιών που αποκαλύφθηκε μετά από το σεισμό. Ωστόσο, κανείς αξίζει να σημειώσει και την ύπαρξη της σημαντικής κινηματικής ροπής στην κεφαλή του πασάλου, η οποία επίσης ξεπέρασε την ροπή διαρροής και ταυτόχρονα προέκυψε μεγαλύτερη από την αδρανειακή φόρτιση, από τη ροπή που προκάλεσε η αδρανειακή φόρτιση. Φυσικά αυτό το φαινόμενο αυτή η παρατήρηση δεν μπορεί να γενικευτεί, ωστόσο αποτελεί μια ισχυρή σύσταση της αναγκαιότητας συνυπολογισμού των ροπών λόγω κινηματικών φορτίων. Τι μας λέει ο ευρωκώδικας? Και οι δύο εκδόσεις του, η υφιστάμενη και η υποέκδοση, αναγνωρίζουν φυσικά το φαινόμενο. Ωστόσο, σε αντίθεση με την υφιστάμενη έκδοση του ευρωκώδικα, η οποία δίνει έμφαση περισσότερο στο θέμα της ύπαρξης διεπιφανειών με έντονη σχετική δυσθυμησία, η νέα έκδοση του ευρωκώδικα 8 έχει και μία προσθήκη ενδιαφέρουσα, η οποία σχετίζεται με το τι συμβαίνει στην επιφανειακό στρώμα 5 διαμέτρων ως προς την ταχύτητα την οποία το χαρακτηρίζει. Κατά πόσο σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει ή όχι να λάβει κανείς υπόψη τα κινηματικά φαινόμενα. Αυτό, αν θέλετε, κρατήστε το, θα το δούμε αναλυτικότερα και στη συνέχεια, συσχετίζοντάς τον με αναλυτικά αποτελέσματα. Προχωράω σε μια μεθοδολογία υπολογισμού της ροπής του πασάλου σε κινηματικά φορτία, για την περίπτωση όπου έχουμε πάσαλο άστρεπτης κεφαλής και εγκυβωτίζεται σε ένα ανομοιογενές έδαφος, συνεχούς ανομοιογένειας. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Φυσικά το αντικείμενο των κινηματικών ροπών έχει προσελκύσει σημαντικό ενδιαφέρον της ερευνητικής κοινότητας. Εδώ έχω ένα κατάλογο σχετικών δημοσιεύσεων, φυσικά δεν είναι εξαντλητικός, αλλά αποτυπώνει το ενδιαφέρον της ερευνητικής κοινότητας
Οι διάφορες δουλειές που έχουν γίνει σχετίζονται είτε με αναλυτικά ή αριθμητικά προσομοιώματα συμπεριφοράς πασάλων σε κινηματικά φορτία, είτε πειραματικές διατάξεις, είτε ακόμα και κλειστές λύσεις υπολογισμού των κινηματικών τροπών για διάφορες περιπτώσεις εδαφών, για συγκεκριμένες θέσεις υπολογισμού των τροπών, καθώς και για την περίπτωση για την οποία θα σας μιλήσω στη συνέχεια. Αν θέλει κανείς να δείξει απλοποιητικά να περιγράψει πώς μπορεί το κινηματικό πρόβλημα να αντιμετωπιστεί, θα μπορούσε να πει απλά ότι είναι το αποτέλεσμα δύο φαινομένων. Το ένα είναι η εδαφική παραμόρφωση που προσπαθεί το έδαφος να επιβάλλει στον πάσαλο. Βλέπετε την λέξη προσπαθεί, την έχω σε εισαγωγικά γιατί δεν είναι σίγουρο ότι τα καταφέρνει πάντα. Ενδεικτικά εδώ έχω ζωγραφίσει το προφίλ των μετακινήσεων σε συνθήκες ελευθέρου πεδίου. Φυσικά αυτό το φαινόμενο είναι ένα πρόβλημα εδαφικής απόκρισης και το δεύτερο φαινόμενο που σχετίζεται είναι το βαθμό στον οποίο ο πάσαλος ακολουθεί αυτή την εδαφική παραμόρφωση ή ανθίσταται σε αυτήν λόγω της δισκαμψίας του, στον επιβαλλόμενο λοιπόν από το έδαφος καταναγκασμό, με αποτέλεσμα να αναπτύσσονται κινηματικά φορτία στον πάσαλο και ταυτόχρονα ενδέχεται η κίνηση της κεφαλής του να μην είναι ίδια με αυτή του ελευθέρου πεδίου. Αυτό το φαινόμενο είναι φυσικά ένα πρόβλημα αλληλεπίδρασης και λαμβάνοντας υπόψη ότι το πρόβλημα εδαφικής απόκρισης μπορεί είτε αναλυτικά, όπως θα δείτε στη συνέχεια, είτε μέσα από προγράμματα διαθέσιμα και στοχευμένα στο αντικείμενο της εδαφικής απόκρισης να υπολογιστεί, το ερώτημα μετατίθεται στο πώς κανείς μπορεί να λάβει υπόψη του το φαινόμενο της αλληλεπίδρασης. Γι' αυτό το λόγο θεωρήσαμε ένα σύστημα εδάφους πασάλου, το οποίο αποτελείται από έναν πάσαλο απειρομίκη, με την έννοια ότι το μήκος του είναι μεγαλύτερο από το ενεργό μήκος. Η κεφαλή του είναι άστρεπτη, με την έννοια ότι δεν διαθέτει δυνατότητα στροφής και εγκυβωτίζεται σε ένα έδαφος με γενικευμένο νόμο μεταβολής του μέτρου διάτμησης με το βάθος, το οποίο είναι της συγκεκριμένης μορφής. Σε αυτή την έκφραση, το μέτρο διάτμησης GSD αναφέρεται σε βάθος ίσο με μία διάμετρο πασάλου. Το GS0 αναφέρεται στην επιφάνεια, στο μέτρο διάτμησης στην επιφάνεια του εδάφους, ενώ N και Α αντιστοιχούν σε παραμέτρους ανομοιογένειας, οι οποίες και καθορίζουν την τάση μεταβολής του μέτρου διάτμησης με το βάθος. Αλλάζοντας κανείς αυτές τις δύο παραμέτρους, μπορεί να πετύχει ένα ευρύ φάσμα κατανομής του μέτρου δυστημισίας, από ομοιογενές, παραβολικό, αλλά και γραμμικό, είτε με πεπερασμένη τιμή του μέτρου διάτμησης στην επιφάνεια, είτε με σχεδόν μηδενική. Άρα λοιπόν, έχοντας αυτά ως δεδομένα, το ερώτημα, το αντικείμενο μάλλον της διάλεξης σε ποσοτικούς όρους θα μπορούσε να ήταν ποια είναι η τιμή της κινηματικής ροπής στην κεφαλή του πασάλου, λόγω της φόρτισης της σεισμικής φόρτισης στο βράχο, ή αν προτιμάτε, αντιμετωπίζοντας τον πάσαλο μια δοκό, ποια είναι η τιμή της καμπυλότητας στην κεφαλή του πασάλου. Και το δεύτερο ερώτημα είναι αν η κίνηση στην κεφαλή του πασάλου είναι ίδια ή όχι με την κίνηση σε συνθήκες ελευθέρου πεδίου στην επιφάνεια του εδάφους, η οποία κατά κανόνα χρησιμοποιείται στο σχεδιασμό των κατασκευών. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω πολύ με αναλυτικές σχέσεις και να τις συνδυάσω περισσότερο με κρίσιμες παραμέτρους οι οποίες εμπλέκονται στο φυσικό φαινόμενο και κατά περίπτωση να συγκρίνω την πρόβλεψη αυτών των σχέσεων με ακριβέστερες αριθμητικές αναλύσεις είτε πεπερασμένων στοιχείων είτε πεπερασμένων διαφορών. Θα προσπαθήσω να χτίσω σταδιακά συνθετότερες καταστάσεις φόρτισης, ξεκινώντας από τη στατική, η οποία μεταφράζεται σε μια σταθερή επιτάχυνση στη βάση του εδαφικού προφίλ και με τη σειρά της επιβάλλει μια σταθερή με το βάθος δύναμη, ως το αποτέλεσμα της σταθερής αυτής επιτάχυνσης επί την πυκνότητα του υλικού. Για αυτή λοιπόν την περίπτωση, αν κανείς διατυπώσει την εξίσωση της μονοδιάστατης ισορροπίας ενός εδαφικού στοιχείου, χρησιμοποιώντας τις γνωστές σχέσεις μεταξύ διατμητικών τάσεων και διατμητικών παραμορφώσεων, φτάνει σε ένα ανάπτυγμα. Η διπλή ολοκλήρωση μπορεί να λύσει το πρόβλημα της εδαφικής απόκρισης με την επιβολή των κατάλληλων συνοριακών συνθηκών, που δεν είναι άλλες από την μηδενική τάση, διατμητική τάση στην επιφάνεια
και από τη μηδενική οριζόντια μετακίνηση στην βάση της εδαφικής τρώσης. Άρα λοιπόν η διαδικασία αυτή οδηγεί στην λύση της εδαφικής απόκρισης σε όρους οριζόντιας μετακίνησης, σε όρους διατιμητικής παραμόρφωσης με την παραγώγηση της εξίσωσης της οριζόντιας μετακίνησης και αν κάνουμε ακόμα μία παραγώγηση στο κρίσιμο μέγεθος της εδαφικής καμπυλότητας, το οποίο είναι η πρώτη παράγωγος της διατιμητικής παραμόρφωσης ή αν θέλετε η δεύτερη παράγωγος της οριζόντιας μετακίνησης. Οι σχέσεις μπορεί να φαίνονται λίγο πολύπλοκες, ωστόσο μπορεί και σε ένα απλό Excel να διατυπωθούν, πράγμα το οποίο και έγινε για κάθε ένα από τα διαφορετικά προφίλ μέτρου διάτμισης με το βάθος τα οποία θεωρήσαμε. Εδώ βλέπετε τα αποτελέσματα σε όρους οριζόντιας μετακίνησης κανονικοποιημένης ως προς τη μετακίνηση στην επιφάνεια του εδάφους. Εδώ είναι σε όρους διατιμητικής παραμόρφωσης κανονικοποιημένης ως προς την τιμή στην βάση της εδαφικής τρώσης και εδώ είναι τα αποτελέσματα σε όρους εδαφικής καμπυλότητας κανονικοποιημένης ως προς την τιμή σε βάθος ίσο με μία διάμετρο. Αν λοιπόν πούμε ότι φτάσαμε στο σημείο και απαντήσαμε στο ποια είναι η εδαφική απόκριση την οποία ο πάσταλος, η βαθιά θεμελίωση καλείται να παραλάβει, να είναι να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το κομμάτι της κινηματικής αλληλεπίδρασης. Αυτό σε όρους ροπών συμβατικά γίνεται μέσα από ένα λόγο καμπυλωτήτων, οπότε το ερώτημα μάλλον πρέπει να απαντήσουμε είναι ποια είναι η κατάλληλη τιμή εδαφικής καμπυλότητας η οποία μπορεί να αποτελέσει μέτρο της καμπυλότητας στην κεφάλη του πασάλου και άρα της κινηματικής του ροπής υπό κινηματικά φορτία. Η βασική ιδέα τέθηκε λαμβάνοντας υπόψη την συμπεριφορά του πασάλου από τη μία μεριά και του εδάφους στις συνθήκες ελευθέρου πεδίου. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε την κατανομή της καμπυλότητας με το μήκος του πασάλου και εδώ είναι η εδαφική απόκριση την οποία είδατε προηγουμένως για την περίπτωση του εδάφους στις συνθήκες ελευθέρου πεδίου σε όρους εδαφικής καμπυλότητας και διατιμητικής παραμόρφωσης. Έτσι λοιπόν η βασική ιδέα είναι ότι υπάρχει μια εδαφική ζώνη, μια ενεργός εδαφική ζώνη με πάχος ίσο με ένα Z-effective, το οποίο Z-effective είναι ανάλογο ενός χαρακτηριστικού μήκους. Θα δούμε συνέχεια ποιο είναι αυτό το χαρακτηριστικό μήκος. Άρα λοιπόν αυτή η ενεργός εδαφική ζώνη είναι αυτή που διαμορφώνει και την κινηματική ροπή στην κεφαλή του πασάλου. Σε αυτό το βάθος αντιστοιχεί φυσικά μία τιμή ενεργού διατιμητικής παραμόρφωσης και αυτή η θεώρηση μας επιτρέπει να ορίσουμε μία ενεργό εδαφική καμπυλότητα απλώς ως τον λόγο της τιμής διατιμητικής παραμόρφωσης στο συγκεκριμένο βάθος προς το βάθος αυτό. Άρα λοιπόν ψάχνουμε την τιμή του συγκεκριμένου βάθους η οποία ώστε η ενεργός εδαφική καμπυλότητα να αποτελεί μέτρο της καμπυλότητας στην κεφαλή του πασάλου και άρα να επιτρέψει τον υπολογισμό την αντίστοιχη τιμή της κινηματικής ροπής. Διαφορετικά, αν θέλετε, αν υπάρχει ένα ισοδύναμο ομογενές έδαφος, το οποίο να επιβάλλει ίδια κινηματική ροπή στην κεφαλή του πασάλου με τον ομογενές, στην πράξη δηλαδή, αν κανείς δει αυτό το γράφημα, να οριστεί μια σταθερή με το έδαφος, μια σταθερή με το βάθος εδαφική καμπυλότητα, ώστε τα δύο αυτά ενδαδά να είναι ίσα. Για να το απαντήσουμε αυτό το ερώτημα, έγινε μια εκτενής παραμετρική ανάλυση με το πρόγραμμα πεπερασμένων στοιχείων, με το πρόγραμμα ANSYS. Για τον πάσαλο θεωρήθηκε η διάμετρος να κυμαίνεται από 0,5 έως 1 μέτρο, το μήκος του τέτοιο ώστε να είναι μεγαλύτερο από τον ενεργό μήκος. Στο σημείο αυτό να σημειώσω τι ορίζουμε ενεργό μήκος για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι το μήκος πέρα από το οποίο η επιπλέον αύξησή του δεν θα έχει επιρροή στην κινηματική ροπή κεφαλής. Αυτή η θεώρηση επέτρεψε και την διατύπωση μιας κλειστής σχέσης υπολογισμού του ενεργού μήκους του πασάλου, συναρτήσει των παραμέτρων ομοιογένειας καθώς και του λόγου του μέτρου ελαστικότητας του πασάλου προς το μέτρο ελαστικότητας του εδάφους. Έχοντας λοιπόν αυτό σαν δεδομένο, πήραμε διαφορετικούς συνδυασμούς των παραμέτρων που συμμετέχουν στο φαινόμενο. Για την περίπτωση για την επιτάχυνση θεωρήσαμε μια σταθερή τιμή στο 1 μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο και υπολογίσαμε από τη λύση της εδαφικής απόκρισης την τιμή της ενεργού εδαφικής καμπυλότητας, λαμβάνοντας υπόψη τη λύση της διατιμητικής παραμόρφωσης.
Αν λοιπόν θεωρήσουμε σαν ενεργό ζώνη πάχος ίσο με το μισό του ενεργού μήκους του πασάλου, τότε η σύγκριση που προκύπτει μεταξύ της ενεργού εδαφικής καμπυλότητας και της καμπυλότητας στην κεφαλή του πασάλου απευθείας από τον υπολογισμό των περασμένων στοιχείων δίνει μια πολύ καλή σύγκληση, σχεδόν ταύτιση, και η σύγκληση αυτή οδηγεί στο συμπέρασμα ότι στο ερώτημα ποια είναι η κατάλληλη τιμή της εδαφικής καμπυλότητας, η οποία μπορεί να αποτελέσει μέτρο της κινηματικής ροπής, είναι όντως αυτή η ενεργός εδαφική καμπυλότητα. Άρα λοιπόν, για να υπολογίσει κανείς την κινηματική ροπή υπό στατικές συνθήκες φόρτισης, αρκεί να πολλαπλασιάσει το μέγεθος αυτό με την καπτική δισκαμψία του πασάλου. Αν αντικαταστήσουμε την έκφραση της διατιμητικής παραμόρφωσης εδώ, φτάνουμε σε μια ιδιαίτερα απλή, αλλά νομίζω αρκετά χρήσιμη για την κατανόηση του φυσικού φαινομένου σχέση, η οποία συσχετίζει την κινηματική ροπή στην κεφαλή με την επιτάχυνση επιφάνειας, με την επιτάχυνση στην επιφάνεια του εδάφους, καθώς και με την τιμή του μέτρου διάτμησης σε βάθος ίσο με το μισό του ενεργού του μήκους. Αν θυμηθούμε και ποια είναι η στατική λύση για ομοιογενές έδαφος, τότε πράγματι η τιμή αυτή του μέτρου διάτμησης ορίζει ένα ισοδύναμο ομοιογενές έδαφος, το οποίο επιβάλλει ίδια κινηματική ροπή με το ανομοιογενές. Οι σχέσεις όμως αυτές οι οποίες προέκυψαν, νομίζω ότι υποδηλώνουν ακόμα δύο σημαντικά θέματα. Το πρώτο είναι ότι στην πράξη η κινηματική ροπή στην κεφαλή πασάλου άστριπτης κεφαλής διαμορφώνεται από τη δυστημισία του εδάφους εντός μιας επιφανειακής ζώνης της τάξεως των 4 με 5 διαμέτρων πασάλου, και επίσης από τη σχέση προκύπτει άμεσα ότι με την αύξηση της διαμέτρου του πασάλου, άρα με την αύξηση της ροπής της αδράνειάς του και τη μείωση του ισοδύναμου μέτρου διάτμησης, η κινηματική ροπή αυξάνεται. Αυτές οι δύο παρατηρήσεις νομίζω είναι σε πολύ μεγάλη ευθυγράμμιση με την διάταξη του Ευρωκώδικα 8, με τη νέα διάταξη του Ευρωκώδικα 8, την οποία αν τη διαβάσουμε λίγο ανάποδα, προκύπτει ότι τα κινηματικά φαινόμενα θα πρέπει να ληφθούν υπόψη αν η ισοδύναμη ταχύτητα διατμητικών κυμάτων εντός μιας ζώνης ίσης με 5 διαμέτρους πασάλου είναι μικρότερη από 150 μέτρα ανά σεκόντ. Αυτό έρχεται σε απόλυτη συμφωνία με τη σχέση αυτή και υποδηλώνει όντως ότι στην περίπτωση όπου έχουμε μία εδαφική ζώνη μικρής εδαφικής δυστημισίας, θα πρέπει να δει κανείς τι γίνεται με την περίπτωση των κινηματικών ροπών στην κεφαλή. Ένα απλό παράδειγμα εφαρμογής, για να ξεκουραστούμε λίγο από την θεωρία. Ένας πάσαλος κυκλικής διατομής διαμέτρου 0,8 σε ένα έδαφος με ανομοιογένεια η οποία χαρακτηρίζεται από μέτρο διάτμησης γραμμικό. Στην επιφάνεια του εδάφους είναι ίσο με 1,5 ΜΠa. Ο λόγος μέτρου ελαστικότητας λήφθηκε ίσο με τη συγκεκριμένη τιμή και ως επιτάχυνση σχεδιασμού θεωρήθηκε ίση με 0,3 G. Για να υπολογίσει λοιπόν κανείς την κινηματική ροπή σε αυτή την περίπτωση, αυτό που πρέπει να κάνει είναι να υπολογίσει, με βάση την θεωρία η οποία αναπτύχθηκε, να υπολογίσει το ενεργό του μήκος, με βάση την αναλυτική σχέση και τις συγκεκριμένες παραμέτρους ανομοιογένειας. Στη συνέχεια να βρει το μέτρο διάτμησης στο βάθος ενδιαφέροντος, στο μισό δηλαδή του ενεργού του μήκους, και να εφαρμόσει την προτινόμενη σχέση συναρτήσει της καμπτικής δισκαμψίας, της επιτάχυνσης του εδάφους και της τιμής του μέτρου διάτμησης στη συγκεκριμένη στάθμη ίση με το μισό του ενεργού του μήκους. Η εμπιστοσύνη πρόβλεψης αυτής της σχέσης ενισχύθηκε και από μια ανάλυση η οποία έγινε από τους Καρατζιάννη Μιλονάκη το 2016 με μια ακριβέστερη ανάλυση με το πρόγραμμα SPIAB και έδωσε μια πολύ κοντινή τιμή στην υπολογιζόμενη με την στατική λύση. Τι συμβαίνει όμως όταν έχουμε την επιρροή της συχνότητας, όταν αρχίζει και η συχνότητα της κίνησης να μπαίνει στο παιχνίδι? Άρα μιλάμε για μια αρμονική φόρτιση η οποία εισάγεται στην βάση του εδαφικού προφίλ. Σε αυτή την περίπτωση και για την οικονομία του χρόνου θα σας πω μόνο ότι αυτό μπορεί να ληφθεί υπόψη με έναν κινηματικό συντελεστή που στην ουσία είναι ο λόγος της καμπυλότητας του πασάλου υπό αρμονική φόρτιση προς την αντίστοιχη στατική του τιμή, και αν αυτό το λόγο τον κανονικοποιήσουμε μέσα από μια διάστατη ενεργό συχνότητα φόρτισης, θα πω αμέσως μετά περί τίνος πρόκειται, τότε βλέπουμε ότι οι καμπύλες αυτού του λόγου για διαφορετικές περιπτώσεις ανάλυσης
διαφορετικά συστήματα, δηλαδή εδάφους πασάλου, πρακτικά συγκλίνουν. Το γεγονός αυτό επιτρέπει τον προσδιορισμό μιας μέσης καμπύλης υπολογισμού αυτού του λόγου, συναρτήσει αυτής της αδιάστατης συχνότητας, η οποία έκφραση δεν απέχει και από μοντέλα αντίστοιχα που έχουν προταθεί στη βιβλιογραφία. Αυτή λοιπόν η αδιάστατη συχνότητα φόρτισης, η οποία φαίνεται να κυριεύει το φαινόμενο, λόγω της σύγκλησης ακριβώς αυτών των καμπυλών, ουσιαστικά κανονικοποιεί την κυκλική συχνότητα της φόρτισης επί το ενεργό μήκος του πασάλου προς μία μέση ταχύτητα διατμητικών κυμάτων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, η μέση ταχύτητα διατμητικών κυμάτων ορίστηκε ως η ταχύτητα αυτή, η οποία δίνει ίδιο χρόνο διάδοσης του κύματος μεταξύ ενός ομογενούς εδάφους με ταχύτητα διατμητικών κυμάτων ίση με αυτήν την τιμή και της ενομογενούς περίπτωσης. Άρα λοιπόν εύκολα μπορεί κανείς από αυτήν τη σχέση που αποτυπώνει αυτή την ισότητα, αντικαθιστώντας την έκφραση του γενικευμένου νόμου μεταβολής ταχύτητας που υιοθετήθηκε, να υπολογίσει ακριβώς ποια είναι η τιμή της μέσης ταχύτητας διατμητικών κυμάτων. Φυσικά ως LA συμβολείται το ενεργό μήκος του πασάλου. Άρα, υπό αρμονική φόρτιση, η πλήρη σχέση υπολογισμού της κινηματικής ροπής μπορεί να γραφεί ως ο λόγος αυτός, ο δυναμικός αυτός λόγος αλληλεπίδρασης επί την στατική του τιμή. Φυσικά είναι εύκολα αντιληπτό ότι η συχνοτική εξάρτηση αυτής εδώ της αδιάστατης συχνότητας μεταφέρεται και στην κινηματική ροπή, άρα σε περίπτωση που θέλει κανείς να υπολογίσει ποια θα είναι η μέγιστη ροπή σε περίπτωση σεισμικής φόρτισης, τίθεται ένα ερώτημα πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτήν εδώ την εξίσωση για να υπολογίσει το συγκεκριμένο μέγεθος, το συγκεκριμένο εντατικό μέγεθος. Μάλιστα πήγαμε και ένα βήμα παραπέρα, ώστε να απαντήσουμε αν αυτή η σχέση μπορεί με κατάλληλη προσαρμογή των παραμέτρων της να εφαρμοστεί ακόμα και σε καθεστώς μεγάλων διατμητικών παραμορφώσεων, μεγαλύτερων δηλαδή από αυτόν που επιτρέπει η εδαφική απόκριση να αντιμετωπιστεί με μια ισοδύναμη γραμμική προσέγγιση. Άρα λοιπόν μιλάμε πλέον για την συμπεριφορά του συστήματος υποσεισμική διέργεση στη βάση του εδαφικού προφίλ και για την αντιμετώπιση του φαινομένου έγινε μια εφαρμογή σε μεμονωμένο πάσελο εντός μιας μαλακής αργύλου με γραμμικό νόμο μεταβολής τόσο για το μέτρο διάτμησης όσο και για τη διατμητική αντοχή, η οποία συνθήκη μπορεί να αντιστοιχεί σε μια κανονικά στρογμένη άργυλο. Για τις ιδιότητες του εδάφους και για τις κατανομές αυτές θεωρήθηκαν από τη βιβλιογραφία προτινόμενες σχέσεις συσχέτιση μεταξύ τους και για τον πάσελο τέθηκαν τυπικές τιμές, θα έλεγα, για τα γεωμετρικά του χαρακτηριστικά, καθώς και για τα μηχανικά του. Άρα λοιπόν, έχοντας αυτό το σύστημα, θεωρήσαμε ένα σετ σεισμικών κινήσεων από την βάση δεδομένων του PIR, οι οποίες καταγράφηκαν σε έδαφος τύπου Α κατά ευρωκώδικα, έχουν ένα μέσο συχνοτικό περιεχόμενο από 0,1 ως 0,5 δευτερόλεπτα και για την κίνηση, για την κορυφαία τιμή επιτάχυνσης στο βράχο, θεωρήθηκαν 3 σενάρια στα 0,15, 0,20 και 0,25 του G. Συνολικά λοιπόν έχουμε 21 σενάρια, 3 μέγιστες τιμές επιτάχυνσης στο βράχο, επί 7 σεισμικές κινήσεις, μας κάνουν 21 σενάρια σεισμικής διέγερσης στην βάση της εδαφικής τρώσης. Για την ανάλυση του συστήματος, αρχικά έγινε μια ανάλυση της εδαφικής απόκρισης ως ανάλυση αναφοράς, ας πούμε, με το πρόγραμμα Deep Soil, το οποίο είναι και ελεύθερα διαθέσιμο παρεπιπτόντως, στο οποίο χρησιμοποιήθηκε ένα υπερβολικό μοντέλο για την προσομοίωση της αρχικής κατάστασης φόρτισης και ένα κατάλληλα με μειωτικό συντελεστή προσομοίωμα, ώστε να μπορεί να μοντελοποιήσει τον κλάδο αποφόρτισης και επαναφόρτισης, οδηγώντας σε ρεαλιστικές τιμές απόσβεσης στις μεγάλες παραμορφώσεις. Η βασική όμως διαδικασία ανάλυσης αφορούσε σε ένα τρισδιάστατο μοντέλο εδάφους και πασάλου με το πρόγραμμα περασμένων διαφορών FLAG 3D. Έγιναν από τον συνεργάτη Στέφανο Στάκουλ σε μια δουλειά
η οποία δημοσιεύτηκε το 2022. Για την Άριο χρησιμοποιήθηκε ένα μοντέλο το οποίο είχε δοκιμαστεί και στο παρελθόν. Δεν διαπιστώθηκαν σημαντικές δυνάμεις επαφής μεταξύ του πασάλου και του εδάφους, γεγονός που μας οδήγησε στην μοντελοποίηση μια σταθερή σύνδεση μεταξύ αυτών των δύο στοιχείων, ενώ η γραμμική κατανομή της διατμητικής αντοχής θεωρήθηκε ως απευθείας δεδομένο εισαγωγής στο εν λόγω μοντέλο. Έχοντας αυτές τις δύο προσεγγίσεις ανάλυσης, έγινε μια σταδιακή βαθμονόμηση των αντίστοιχων καταστατικών νόμων, ώστε να έχουμε συγκρίσιμη συμπεριφορά, ξεκινώντας από πειραματικά δεδομένα, από γνωστές καμπύλες, λαμβάνοντας υπόψη ένα δείκτη πλαστικότητας ίσο με 40%. Έτσι λοιπόν είχαμε συμφωνία στην συμπεριφορά των μοντέλων σε όρους μέτρου διάτμησης και διατμητικής παραμόρφωσης, υστηρητικής απόσβεσης και διατμητικής παραμόρφωσης, ώστε τελικά να υπάρχει μια αντίστοιχη συμπεριφορά σε όρους διατμητικής τάσης και διατμητικής παραμόρφωσης, έχοντας ως άνω όριο την τιμή της αστράγης διατμητικής αντοχής, η οποία θεωρήθηκε. Εδώ σας δείχνω αποτελέσματα από τις δύο διαδικασίες ανάλυσης. Με κόκκινο είναι η ανάλυση, το αποτέλεσμα της μη γραμμικής ανάλυσης από το πρόγραμμα DeepSol, και με μαύρο είναι η ανάλυση από το πρόγραμμα FLAG. Όλα τα αποτελέσματα αντιστοιχούν σε εδαφική απόκριση, δεν υπάρχει εδώ πέρα αλληλεπίδραση μεταξύ εδάφους και πασάλου, και τα γραφήματα αντιστοιχούν σε μέσες τιμές μεγεθών εδαφικής απόκρισης για το δυσμενέστερο σενάριο επιτάχυνση στο βράχο, για 0,25G δηλαδή. Μέσες τιμές εννοούμε ότι έγινε ανάλυση για κάθε μία από τις 7 σημικές κινήσεις και από αυτές προέκυψε η μέση τιμή και η κατανομή της με το βάθος. Η συμφωνία μεταξύ της ανάλυσης αναφοράς και της στοχευμένης ανάλυσης πεπερασμένων διαφορών νομίζω ότι είναι αρκετά κοντά. Αναπτύχθηκαν ωστόσο διατμητικές παραμορφώσεις τάξεως που έφτασαν ακόμα και το 1%, με αποτέλεσμα η διατμητική τάση να κινείται, η αναπτυσσόμενη διατμητική τάση να κινείται στο όριο της διατμητικής αντοχής, γεγονός το οποίο νομίζω θα πρέπει να συνδεθεί και με την απομείωση της επιτάχυνσης από τη στάθμη αυτή και πάνω μέχρι την επιφάνεια του εδάφους, που παρατηρήθηκε και από τα δύο μοντέλα. Ένα κρίσιμο σημείο της διαδικασίας που θα σας αναπτύξω στη συνέχεια είναι το γεγονός ότι έχουμε το αρχικό μέτρο διάτμησης, την κατανομή του με το βάθος, αλλά παράλληλα έχουμε την πληροφορία της μέγιστης διατμητικής παραμόρφωσης, οπότε μπορούμε να υπολογίσουμε ένα συμβατό με το επίπεδο διατμητικής παραμόρφωσης μέτρο διάτμησης, κατανομή του μέτρου διάτμησης με το βάθος, το οποίο θεωρήσαμε ότι αντιστοιχεί σε μια παραμόρφωση στο 65% της μέγιστης. Άρα λοιπόν αυτό έχει καθιερωθεί στην βιβλιογραφία ως mobilized, το ενεργοποιούμενο δηλαδή κατά κάποιο τρόπο μέτρο διάτμησης, το οποίο φυσικά απέχει από το αρχικό. Άρα λοιπόν, έχοντας αυτή την πληροφορία, θα πω λίγο αναλυτικά πώς μπορεί κανείς να υπολογίσει τη μέγιστη κινηματική ροπή για δεδομένη συνολική κίνηση. Αν ξεκινήσει κανείς από αυτό το προφίλ του συμβατού με τη διατμητική παραμόρφωση μέτρου διάτμησης, εδώ σας δείχνω ένα παράδειγμα για μια συγκεκριμένη κίνηση, η οποία αντιστοιχεί στο δυσμενέστερο σενάριο κορυφαίας τιμής στο βράχο. Ξεκινάμε λοιπόν με αυτό το δεδομένο και προσεγγίζουμε αυτή την κατανομή με ένα γραμμικό νόμο μεταβολής. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θεωρήσαμε την προσέγγιση με βάση τη μέθοδο των ελαχίστων τετραγώνων. Η προσέγγιση αυτή οδηγεί μάλλον στον υπολογισμό των παραμέτρων του γενικευμένου νόμου μεταβολής του μέτρου διάτμησης που θεωρήθηκε, και αυτό με τη σειρά του μπορεί να οδηγήσει στον υπολογισμό των παραμέτρων εκείνων οι οποίες συμβάλλουν στη διαμόρφωση κινηματικής ροπής. Δηλαδή, στον ενεργό μήκος του πασάλου, στην ενεργό εδαφική ζώνη ίση με το μισό του ενεργού του μήκους και σε αυτή τη μέση ταχύτητα διατμητικών κυμάτων εντός αυτής της ενεργού ζώνης. Εδώ βέβαια να σημειώσω ότι τα μεγέθη αυτά αλληλεμπλέκονται μεταξύ τους, συνεπώς χρειάζεται ένας κυκλικός υπολογισμός. Δεν θα πάρει όμως πάνω από 1 με 2 το πολύ επαναλήψεις, ξεκινώντας κανείς από μια τιμή της τάξης των 10 διαμέτρων πασάλου. Το δεύτερο σημαντικό στοιχείο που παίρνουμε από την ανάλυση εδαφικής απόκρισης είναι η παράμετρος αυτή, η οποία όντως αποδείχτηκε ότι κυριεύει την κινηματική ροπή στην κεφαλή και δεν είναι άλλη από τη διατμητική παραμόρφωση στο βάθος ενδιαφέροντος. Άρα λοιπόν έχουμε τη χρονοϊστορία αυτή,
από την οποία παίρνουμε σε πρώτη φάση τη μέγιστη τιμή της και επίσης όμως χρειαζόμαστε και μια συγκεκριμένη τιμή συχνότητας που να χαρακτηρίζει το συχνοτικό περιεχόμενο αυτής της χρονιστορίας. Για το λόγο αυτό θεωρήσαμε έναν ορισμό μιας μέσης συχνότητας που έχει προταθεί στη βιβλιογραφία για επιταχύνσεις. Εμείς το χρησιμοποιήσαμε για τη χρονιστορία της διατιμητικής παραμόρφωσης και έτσι έγινε εφικτό ο προσδιορισμός μιας μέσης συχνότητας, κυκλικής συχνότητας της φόρτισης που να αποτυπώνει το συχνοτικό περιεχόμενο της διατιμητικής παραμόρφωσης. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο ώστε να έχουμε τα συστατικά για τον υπολογισμό μιας μέσης αδιάστατης συχνότητας, η οποία μπορεί να εισαχθεί στην σχέση της κινηματικής ροπής υπό δυναμικό φορτίο που είδαμε προηγουμένως, ώστε να προκύψει στο τέλος μια μοναδική τιμή που να αντιστοιχεί στη μέγιστη τιμή κινηματικής ροπής λόγω συγκεκριμένης σεισμικής κίνησης. Αυτό το κάναμε για όλες τις περιπτώσεις τις οποίες αναλύσαμε και για τα 21 δηλαδή σενάρια σεισμικής κίνησης στο βράχο. Και για να δούμε πώς τα πήγαμε, συγκρίναμε την πρόβλεψη της προτινόμενης αυτής σχέσης με τη μέγιστη τιμή από την ανάλυση του συστήματος με την πλατφόρμα περασμένων διαφορών του FLAG. Στον άξονα Χ είναι οι τιμές που προέκυψαν από το FLAG, στον άξονα Ψ είναι οι τιμές που έδωσε η προτινόμενη σχέση. Κατά συνέπεια, όσο πιο κοντά είναι τα σημεία στη διαγώνιο, τόσο καλύτερη είναι και η πρόβλεψη. Δεν έχουμε το ίδιο επίπεδο πρόβλεψης και σύγκλησης σε όλες τις περιπτώσεις φυσικά, αλλά και σε αυτές που παρατηρούμε απόκλιση, αυτή δεν ξεπερνάει περίπου το 10%. Με τετράγωνα να σημειώσω ότι είναι τα αποτελέσματα 7 σημεία που αντιστοιχούν σε κίνηση στο βράχο στα 0,1G, με τρίγωνα είναι στα 0,15G και με κύκλους τα σημεία που αντιστοιχούν στο δυσμενέστερο σενάριο με κορυφαία τιμή επιτάχυνση στο βράχο στα 0,25G. Ακριβώς την ίδια διαδικασία κάναμε και για ένα διαφορετικό εδαφικό προφίλ με περισσότερα περιθώρια ασφάλειας ως προς την τιμή της αστράγης δεσμευτικής αντοχής και αρκετά στιφρότερο, μεγαλύτερες τιμές δηλαδή του μέτρου διάτμισης με το βάθος, το οποίο θεωρήσαμε ομογενές, και η σχέση φαίνεται να δουλεύει ακόμα καλύτερα λόγω ακριβώς και των μικρότερων διατμητικών παραμορφώσεων οι οποίες αναπτύχθηκαν. Πέρα όμως από την ποσοτική συσχέτιση των δύο προσεγγίσεων, νομίζω ότι ένα σημαντικό συμπέρασμα που προκύπτει και σε επίπεδο φυσικού φαινομένου, αν λάβει κανείς υπόψη του ότι στην περίπτωση του FLAG λήφθηκε υπόψη μη γραμμική εδαφική απόκριση και άρα εκ των πραγμάτων η αλληλεπίδραση σε μη γραμμικούς όρους, ενώ στην περίπτωση προτινόμενης σχέσης λάβαμε υπόψη μας τη μη γραμμική εδαφική απόκριση, αλλά η αλληλεπίδραση ουσιαστικά προσεγγίστηκε με μια ισοδύναμη γραμμική προσέγγιση μέσω του συμβατού μέτρου διάτμισης με τη διατμητική παραμόρφωση, τότε η συμφωνία αυτών εδώ των αποτελεσμάτων υποδηλώνει ότι ακόμα και σε περιπτώσεις όπου η εδαφική απόκριση κινείται σε μεγάλες διατμητικές παραμορφώσεις, στο όριο ενδεχομένως της αντοχής, η αλληλεπίδραση μεταξύ εδάφους και πασάλου φαίνεται να συνεχίζει να κυριεύεται από τις παραμέτρους δισκαμψίας του συστήματος. Άρα λοιπόν μπορούμε να προχωρήσουμε, έχοντας κλείσει το πρώτο κομμάτι, να προχωρήσουμε στο επόμενο επίσης κυματικό φαινόμενο, το οποίο σχετίζεται με την πιθανή διαφοροποίηση λόγω της παρουσίας των πασάλων της σεισμικής κίνησης στο ελεύθερο πεδίο. Ο αγγλικός όρος που έχει καθιερωθεί στη βιβλιογραφία είναι αυτό το filtering action των πασάλων. Και επίσης ένα από τα χαρακτηριστικότερα παραδείγματα καταγραφής, για να δούμε και τι μας λέει η φύση, είναι ένα που δημοσιεύτηκε στις αρχές δεκαετίας του 80, αφορά ένα κτίριο 11όροφο, το οποίο θεμελιώνεται σε πασάλους, μήκος 25 μέτρων και διαμέτρου 1,4. Το σύστημα έχει οργανωθεί τόσο στην κεφαλή των πασάλων όσο και στην επιφάνεια του εδάφους και έχουν επεξεργαστεί από τους συγγραφείς καταγραφές από 7 διαθέσιμους σεισμούς, από την οποία επεξεργασία προέκυψε το εύρος των λόγων Φουριέ, βλέπετε εδώ, μεταξύ κεφαλής των πασάλων και επιφάνειας του εδάφους. Φυσικά θα πρέπει να έχει υπόψη του κανείς ότι στην περίπτωση της καταγραφής στην κεφαλή του πασάλου εν γενός εμπεριέχεται και η όποια επιρροή της ταλάντωσης της αναδομής. Συνεπώς, μάλλον κανείς περιμένει αυτή την ενίσχυση που παρατηρείται
στις δεσπόζουσες ιδιοσυχνότητες του συστήματος. Ωστόσο, αν πάμε σε υψηλότερες συχνότητες, οι λόγοι πέφτουν κάτω από τη μονάδα, το οποίο υποδηλώνει μια απομείωση της κίνησης στην κεφαλή του πασάλου σε σχέση με το ελεύθερο πεδίο και κατά συνέπεια σε μια αδυναμία των πασάλων λόγω της δισκαμψίας τους να παρακολουθήσουν μικρά μήκη κύματος και κατά συνέπεια να φιλτράρουν τις υψίσυχνες συνιστώσεις της σεισμικής κίνησης. Σε σχέση με την παρούσα έκδοση του Ευρωκώδικα 8, η νέα έκδοση νομίζω κάνει να αναγνωρίζει το φαινόμενο και σε αυτή την περίπτωση. Άρα λέει ότι η διαφοροποίηση της σεισμικής κίνησης στην θεμελίωση, στη βάση δηλαδή της κατασκευής, θα πρέπει να θεωρηθεί η διαφοροποίησή της σε σχέση με την κίνηση ελευθέρου πεδίου. Θα πρέπει να ληφθεί υπόψη ή να ληφθεί η σημαντικότητά της στην περίπτωση των βαθιών θεμελιώσεων. Ωστόσο δίνει και ένα κριτήριο στο οποίο το φαινόμενο μπορεί να αγνοηθεί αν ένας πάσαλος χαρακτηριστεί ως εύκαμπτος και ως κριτήριο χαρακτηρισμού ενός πασάλου ως εύκαμπτο θέτει μία σχέση η οποία συγκρίνει το πραγματικό μήκος του πασάλου με μία διατύπωση του ενεργού μήκους του πασάλου. Άρα λοιπόν, αν στην περίπτωση που το πραγματικό μήκος είναι μεγαλύτερο ίσο από τον έργο, τότε ο Ευρωκώδικας 8, η νέα έκδοσή του, προτείνει, συστήνει ή επιτρέπει, εν πάση περιπτώσει, το φαινόμενο να αγνοηθεί. Θα κάνω και ένα σχόλιο σε αυτό το ακριβώς το πνεύμα προς το τέλος της παρουσίασής μου. Πώς μπορεί αυτό το φαινόμενο λοιπόν να αποτυπωθεί και να διερευνηθεί αναλυτικά? Με πολύ απλό τρόπο, εισάγοντας ένα σχετικό δείκτη κινηματικής αλληλεπίδρασης, ο οποίος συσχετίζει την κίνηση στην κεφαλή του πασάλου με την κίνηση στην επιφάνεια του εδάφους, είτε σε όρους επιταχύνσεων είτε σε όρους μετακινήσεων. Και σε αυτό το αντικείμενο και σε αυτή τη διαδικασία οι δημοσιευμένες έρευνες είναι ιδιαίτερα εκτενείς. Εδώ έχω σταματήσει κάποιες αναφορές στις αρχές της δεκαετίας του 2000, όχι επειδή δεν έγινε κάτι άλλο συνέχεια, κάθε άλλο, αλλά θεωρώ ότι αυτές οι δουλειές, μεταξύ άλλων φυσικά, είναι και αυτές που θεμελίωσαν κάπως το πρόβλημα, το ανέδειξαν και μάλιστα επέτρεψαν με υπολογιστικό τρόπο να εκτιμηθεί. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι ένα απλό προσομοίωμα δυναμικού, ένα απλό δυναμικό προσομοίωμα Wingler, τύπου Wingler, σύμφωνα με το οποίο η αλληλεπίδραση μεταξύ εδάφους και πασάλου προσομοιώνεται με μία σειρά ελαττηρίων και αποσβεστήρων, σύστημα το οποίο για την περίπτωση ενός πασάλου απειρομήκους, άστρεπτης κεφαλής, εγκυβωτισμένο σε ένα ομοιογενές έδαφος και υποβαλλόμενο σε αρμονική φόρτιση κυμάτων S συχνότητας ω, κατακόρυφα διαδιδόμενων κυμάτων S, έχει τη λύση της συγκεκριμένης έκφρασης. Αν δούμε τη συμπεριφορά λοιπόν αυτής της έκφρασης, συναρτήσει μιας αδιάστατης συχνότητας η οποία ισούται με την κυκλική συχνότητα της φόρτισης επί την διάμετρο προς την ταχύτητα των ειρηνικών κυμάτων, για διαφορετικούς λόγους μέτρου ελαστικότητας του πασάλου προς μέτρου ελαστικότητας του εδάφους, θα δούμε ότι οι καμπύλες, όσο ο λόγος αυτός αυξάνεται, μεγαλώνει και η απόστασή τους από την ευθεία της μονάδος, συνεπώς υποδηλώνουν εντονότερα φαινόμενα απομείωσης της κίνησης του ελευθέρου πεδίου. Αν επίσης μείνουμε σε μία ίδια καμπύλη και δούμε πώς επηρεάζουν οι υπόλοιπες παράμετροι το φαινόμενο, θα δούμε ότι αυξάνεται η έντασή του με την αύξηση της συχνότητας, με την αύξηση της διαμέτρου και φυσικά με τη μείωση της ταχύτητας των διαδημικών κυμάτων. Άρα μεγαλύτερες διαμέτρου πάσαλοι με σημαντικό έδαφος προκαλούν εντονότερα φαινόμενα φιλτραρίσματος της σεισμικής κίνησης. Για την περίπτωση της άστρεπτης κεφαλής, επίσης αξίζει να σημειωθεί ότι οι καμπύλες παραμένουν μικρότερες της μονάδος, κάτω από τη μονάδα σε κάθε περίπτωση, οπότε η όποια επιρροή έχει αυτό το φαινόμενο στη σεισμική κίνηση που εισάγεται στην κατασκευή, αυτή θα είναι ευνοϊκή. Πώς μπορεί να πάει να μεταφέρουμε αυτό το μηχανισμό στο ανομογενές έδαφος το οποίο εξετάζουμε? Για τον ίδιο νόμο μεταβολής του μέτρου διάκρισης με το βάθος,
Έγινε μια παραμετρική ανάλυση με προσωμείο περασμένων στοιχείων, θεωρώντας 4 διαφορετικά εδαφικά προφίλ, αυτά δηλαδή που θεωρήσαμε και στο κομμάτι των κινηματικών ροπών, 2 τιμές διαμέτρου, μία τιμή του μετρολαστικότητας του Πασάλου και 2 τιμές του VS30, της ταχύτητας δηλαδή των κυμάτων εντός του πάχους της εδαφικής τρώσης. Αυτές διατηρήθηκαν ίδιες σε κάθε περίπτωση, ώστε να έχουμε συμβατή απόκριση, και 2 τιμές της συστηρητικής απόσβεσης του εδαφικού υλικού στο 5 και 10%. Αναλυτικά αυτή η παράμετρος μπορεί να ληφθεί υπόψη απλώς αντικαθιστώντας την τιμή της ταχύτητας ειρηνικών κυμάτων με τη μεγαδική του έκφραση. Άρα αυτό που έγινε, προέκυψε η ανάλυση από την ανάλυση πεπερασμένων στοιχείων, προέκυψε η απόκριση σε συνθήκες ελευθέρου πεδίου στην επιφάνεια, η απόκριση στην κεφαλή του Πασάλου και στο τέλος υπολογίσαμε το μέτρο του συντελεστή κινηματικής αλληλεπίδρασης σε οριζόντια ταλάνωση. Συναρτήσει σε πρώτη φάση της συχνότητας της διέγερσης. Αυτό το νέφος καμπυλών μάλλον είναι δύσκολο κανείς να το προσομοιώσει, να το αποτυπώσει αναλυτικά. Δείτε όμως πόσο ωραία μαζεύονται οι καμπύλες όταν η συχνότητα της φόρτισης κανονικοποιείται και στη θέση της χρησιμοποιείται αυτή η ενεργώς αδιάστατη συχνότητα με τον ορισμό που δώσαμε και στο αντικείμενο των κινηματικών ροπών. Άρα λοιπόν αυτή η σύγκληση επιτρέπει μία προτινόμενη έκφραση, η οποία θεωρήσαμε ότι βαίνει μειούμενη μέχρι μία τιμή σταθερή, θεωρήσαμε ίση με 5, και από εκεί και πέρα σταθεροποιείται η τιμή της στο 0,29. Τώρα μάλλον ήμασταν αρκετά έτσι ενθουσιώδεις τότε. Νομίζω ότι αν το διατυπώναμε σήμερα θα λέγαμε απλώς 0,3. Η σύγκληση φυσικά αυτών, η σταθερή αυτή θεώρηση από μία τιμή και μετά ακολουθεί και αντίστοιχες θεωρήσεις που έχουν γίνει στη βιβλιογραφία για πασάλους ελεύθερης κεφαλής. Φυσικά στην περιοχή των υψηλών συχνοτήτων η περιγραφή του φαινομένου δεν είναι τόσο καλή όσο στην περιοχή όπου η αδιάστατη συχνότητα παίρνει τιμές μικρότερες του 5. Ωστόσο, σε αυτή την περιοχή η ενίσχυση της κίνησης της εδαφικής απόκρισης δεν αναμένεται σημαντική και όπως θα δείτε και στη συνέχεια δεν έχει τελικά μεγάλη επιρροή στο πεδίο του χρόνου. Πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η αναλυτική έκφραση του συντελεστή κινηματικής αλληλεπίδρασης, έχοντας κανείς υπολογίσει την κίνηση στην επιφάνεια του εδάφους με ένα απλό μετασχηματισμό Φουριέ και ένα αντίστροφο μετασχηματισμό Φουριέ του συγκεκριμένου γινωμένου, όπου εδώ είναι εισάγεται η αναλυτική έκφραση του συντελεστή κινηματικής αλληλεπίδρασης, μπορεί κανείς να μεταβεί από το ελεύθερο πεδίο στην κεφαλή του Πασάλου και να υπολογίσει την χρονιστορία επιτάχυνσης και από εκεί μετά να υπολογίσει τα φάσματα. Όπως θα εξηγήσω αναλυτικότερα, αυτό έγινε για ένα σύνολο 9 σεισμικών κινήσεων, οι οποίες διαλέχτηκαν από 2 βάσεις δεδομένων, από 2 βάσεις καταγραφών και το συχνοτικό τους περιεχόμενο κινείται από 1,2 ως 5,2 Hz. Μαζεύεται δηλαδή το ενεργειακό περιεχόμενο σε περιόδους χαμηλές, όπου αναμένουμε και την μεγάλη επιρροή του φαινομένου της κινηματικής αλληλεπίδρασης. Άρα λοιπόν κάναμε την ανάλυση για κάθε μία από τις 9 αυτές κινήσεις, υπολογίσαμε σε κάθε θέση ενδιαφέροντος τα ελαστικά φάσματα επιτάχυνσης για 5% απόσβεση και από αυτά τα ελαστικά φάσματα επιτάχυνσης πήραμε το μέσο φάσμα τόσο στην κεφαλή του Πασάλου όσο και στην επιφάνεια του εδάφους σε συνθήκες ελευθέρου πεδίου. Από εκεί λάβαμε το λόγο οξύ, ο οποίος ορίζεται ως ο λόγος του μέσου φάσματος στην κεφαλή του Πασάλου προς το μέσο φάσμα στην ελεύθερη επιφάνεια του εδάφους και ουσιαστικά ορίζει την όποια απομείωση προσφέρει στο σεισμικό φορτίο της κατασκευής η παρουσία της πασαλοθεμελίωσης. Άρα προχωρήσαμε σε μια σύγκριση για να δούμε πώς δουλεύει η προτινόμενη έκφραση σε όρους δείκτη ξ, μεταξύ της προτινόμενης έκφρασης
της κίνησης, δηλαδή προκύπτει στην κεφαλή του πασάλου, και της ανάλυσης από πεπερασμένα στοιχεία, απευθείας δηλαδή του υπολογισμού του από πεπερασμένα στοιχεία. Όταν χρησιμοποιούμε την αναλυτική έκφραση του δείκτη κινηματικής αλληλεπίδρασης, τότε βλέπουμε ότι οι καμπύλες, κάθε διάγραμμα αντιστοιχεί σε μια διαφορετική κατανομή του μέτρου διάρκειας με το βάθος, όπως αυτό θεωρήθηκε εξ αρχής, ενώ κάθε διαφορετικό χρώμα καμπύλης αντιστοιχεί σε ένα διαφορετικό συνδυασμό μεταξύ του VS30 και της διαμέτρου του πασάλου. Τα διαγράμματα όλα αντιστοιχούν σε ένα σταθερό ποσοστό στερεωτικής απόδοσης 5%. Σε πρώτη φάση είδαμε τη συμφωνία, τη σύγκριση, εν πάση περιπτώσει, με τις αναλύσεις πεπερασμένων στοιχείων. Ακολουθεί αρκετά καλά στο σύνολο σχεδόν των περιόδων που εξετάστηκαν. Μία διαφοροποίηση παρατηρείται στην περιοχή του μέγιστου φαινομένου απομείωσης, το οποίο είναι λογικό, δεδομένου ότι ακολουθεί και την αντίστοιχη διαφορά που παρατηρήθηκε στο πεδίο των συχνοτήτων. Σε κάθε περίπτωση, αν δούμε την απόσταση των καμπυλών από την μονάδα, για διαφορετικούς συνδυασμούς των παραμέτρων που εξετάστηκαν, προκύπτει όντως ότι ο μηχανισμός αυτός είναι εντονότερος όσο αυξάνεται η διάμετρος. Αν συγκρίνει κανείς την πράσινη, για παράδειγμα, με τη μαύρη γραμμή ή την κόκκινη με την μπλε, θα δει ότι οι αποστάσεις για μεγαλύτερη διάμετρο από τη μονάδα είναι μεγαλύτερες σε σχέση με τις καμπύλες για μικρότερη διάμετρο. Επίσης, εντονότερο το φαινόμενο για μικρότερη μέση δυστημισία του εδάφους, για αύξηση του βαθμού ομοιογένειας. Παρατηρήστε, για παράδειγμα, το διάγραμμα αυτό συγκριτικά με αυτό που αντιστοιχεί σε ένα γραμμικό προφίλ. Μεγαλύτερο εύρος μείωσης της σημικής κίνησης που εισάγεται στην κατασκευή, το οποίο είναι και σε συμφωνία με αντίστοιχα συμπεράσματα βιβλιογραφία, και φυσικά, εφόσον το φαινόμενο αυτό φιλτράει τις υψηλές συχνότητες, λογικό είναι η μεγαλύτερη επίδραση να αφορά κατασκευές χαμηλής ιδιοπεριόδου. Μαζεύοντας λοιπόν όλα τα αποτελέσματα και στο πνεύμα της νέας έκδοσης του κανονισμού, που αναφέρει σε ποια περίπτωση θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι το φαινόμενο δεν επηρεάζει σημαντικά τη συμπεριφορά της κατασκευής, σε ποιες περιπτώσεις δηλαδή η κίνηση στην κεφαλή του πασάλου μπορεί να θεωρηθεί ίδια με την κίνηση στο ελεύθερο πεδίο. Αν μαζέψουμε λοιπόν όλες τις περιπτώσεις του δείκτη Ξ και τις κανονικοποιήσουμε, δούμε τη συμπεριφορά τους σε σχέση με μια διάστατη παράμετρο, η οποία είναι η ιδιοπερίοδος κατασκευής επί τη μέση ταχύτητα των διατμητικών κυμάτων στην ενεργό εδαφική ζώνη προς τον ενεργό μήκος του πασάλου, τότε παρατηρούμε ότι όταν αυτή η παράμετρος γίνει μεγαλύτερη από το 4, στην πράξη ο δείκτης Ξ κινείται στη μονάδα και άρα τα φαινόμενα filtering, τα φαινόμενα επιρροής της παρουσίας του πασάλου μπορούν να θεωρηθούν αμεληταία. Και εδώ το κριτήριο πώς γίνεται όταν θεωρήσουμε μία μέση τιμή του ενεργού μήκους, πολύ απλά ίση με περίπου 8 διαμέτρους πασάλου. Συμπεράσματα. Νομίζω αποδείχτηκε ότι η κινηματική απόκριση στην κεφαλή του πασάλου εντός εδάφους συνεχούς ομοιογένειας κυριαρχείται από μια επιφανειακή εδαφική ζώνη της τάξης των 4 με 5 διαμέτρων. Διατυπώθηκαν σχέσεις εκτίμησης των δύο υποεξέταση κινηματικών φαινομένων με δυνατότητα πρακτικής εφαρμογής. Διαπιστώθηκε ο ισοδύναμα γραμμικός χαρακτήρας της αλληλεπίδρασης υποκινηματική φόρτιση, ακόμα και σε περιπτώσεις τις οποίες εξετάσαμε και είδαμε ότι η εδαφική απόκριση χαρακτηρίζεται από σημαντικές τιμές διατμητικής παραμόρφωσης. Ως προς την επιρροή της εδαφικής ανομοιογένειας για συμβατό VS30 μεταξύ του ανομοιογενούς και ενός ομοιογενούς προφίλ, προέκυψε ότι αυξάνει την ένταση των κινηματικών φαινομένων, ενώ ως προς την επιρροή της διαμέτρου αυτή διαπιστώθηκε ότι οδηγεί σε απομείωση των υψίσχων συνιστοσών της συνολικής κίνησης, ειδικά για κατασκευές χαμηλής περίοδου, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να οδηγήσει και στην ανάπτυξη ενδεχομένως σημαντικής κινηματικής ντροπής, ειδικά όταν ο πάσαλος είναι εγκυβωτισμένος σε μαλακό έδαφος. Πριν σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας, αν με επιτρέψετε να σας δείξω 3-4 διαφάνειες για να επικοινωνήσω μια πρόσφατη ερευνητική δράση που υλοποιείται
στο πλαίσιο του προγράμματος Aries, του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Aries, και αφορά αυτή τη φορά στην αδριανιακή περισσότερο συμπεριφορά του συστήματος εδάφους πασαλοθεμελίωσης αναδομής και γενικότερα στη δυναμική απόκριση του συνδεδεμένου συστήματος. Είναι μια προσπάθεια η οποία γίνεται από μια συνεργασία ερευνητικών ομάδων στην υποδομή Europroteas, σε συνεργασία με το Εργαστήριο Δαφνολογικής και Θεμελιώσεων του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο στόχος είναι να εκτιμηθεί η δυναμική δισκαμψία της θεμελίωσης σε πραγματικές και καλά τεκμηριωμένες εδαφικές συνθήκες, τόσο για ομάδα πασάλων όσο και για μεμονωμένο, και γενικότερα να εκτιμηθεί, να μελετηθεί πειραματικά η δυναμική απόκριση του συνολικού συστήματος. Η κατασκευή του Europroteas αφορά σε μια πρότυπη κατασκευή υποφυσική κλίμακα. Έχει διαστάσεις 3x3 η πλάκα της θεμελίωσης και της ανοδόμης. Το συνολικό ύψος είναι 5 μέτρα και για τις ανάγκες της συγκεκριμένης ερευνητικής δράσης υλοποιήθηκε μια σειρά πειραμάτων εξαναγκασμένης ταλάντωσης. Για το σκοπό αυτόν οργανώθηκε το συνολικό σύστημα, τόσο η κατασκευή, η θεμελίωση, το έδαφος, αλλά και οι πάσαλοι κατά μήκος τους, με μίνι επιταχυσιόμετρα, τα οποία τοποθετήθηκαν στον κλωβό του οπλισμού πριν τη σκυροδέτηση. Οι πάσαλοι έχουν διάμετρο 0,6 μέτρα, μήκος 10 και μεταξύ τους απόσταση, η οποία κανονικοποιημένη ως προς τη διάμετρό τους είναι της τάξης των 3,3. Πέρα από την ομάδα πασάλων, η οποία θεμελιώνει την κατασκευή του Europrotea, κατασκευάστηκαν και 3 μεμονωμένοι πάσαλοι ίδιων ακριβών χαρακτηριστικών με τους πασάλους της ομάδας, προκειμένου να δούμε τη συσχέτιση και την διαφοροποίηση της συμπεριφοράς τους μεταξύ μεμονωμένου και ομάδας, και έγινε μια σειρά πειραμάτων εξαναγκασμένης ταλάντωσης χρησιμοποιώντας ένα διαγέρτη έκεντρων μαζών. Μας παραχωρήθηκε από τη ΣΑΚ, από το Ινστιτούτο Τεχνικής Σεισμολογίας, και το οποίο επιτρέπει, εισάγοντας διαφορετικά ζεύγη πλακών, αυξάνοντας δηλαδή τις έκεντρες μάζες, να πετύχουμε μεγαλύτερη δύναμη εξαναγκασμένης ταλάντωσης, αυξάνοντας τη συχνότητα της κίνησης. Αντίστοιχες καμπάνιες έγιναν τόσο για την ομάδα των πασάλων πριν την τοποθέτηση της κατασκευής, όσο και για το συνολικό σύστημα, εισάγοντας τον διαγέρτη στην θεμελίωση αλλά και στην ανοδομή, προκειμένου να δούμε την απόκριση του συνολικού συστήματος. Επίσης, μία από τις καμπάνιες αφορούσε στην τοποθέτηση του διαγέρτη και στο μεμονωμένο πάσαλο, προκειμένου να δούμε τη συσχέτιση της απόκρισης με την ομάδα. Σας έδειξα πολύ γενικά κάποια περιγραφή με φωτογραφίες. Είμαστε στη φάση τώρα, δεδομένου τα πειράματα ολοκληρώθηκαν μόλις πριν από μία-δύο εβδομάδες. Άρα μένει να δούμε τις καταγραφές και να δούμε και τι νέο θα μάθουμε από αυτή την ερευνητική δράση. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και να ευχηθώ καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Κύριε Ροβίθη, εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική παρουσίασή σας.